Καλησπέρα στους ακροατές του 3 κιλά Marketing Podcast. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, να με ακολουθείτε, να με κάνετε follow, subscribe και όλα αυτά. Spotify, Apple, TikTok, Instagram, YouTube. Πρέπει να βάλω κάποια call to actions για να ξεκουνηθείτε κάποιοι. Γιώργο από το Παγκράτη, σε βλέπω. Εσύ, κάνε follow τώρα στο Instagram. Λοιπόν, για το σημερινό μου καλεσμένο, τι έχουμε. Καταρχάς, όπως ξέρετε, είμαι email marketing automation consultant, έτσι. Αυτό που δεν ξέρετε είναι πως έχω και εγώ ένα email marketing course, το οποίο θα το βγάλω τώρα κάποιον άλλο μήνα, τον Νοέμβρη του 2023, που τώρα είμαστε στον Οκτώβρη, που γίνεται το recording, και θα μιλήσω κάποια άλλη στιγμή για αυτό το course. Άμα θέλετε μπορείτε να μπείτε στο waitlist για να μάθετε περισσότερα. iamnondas.com/live-training. Δεν λέω παραπάνω. Το λέω όλο αυτό γιατί μέσα στην διάρκεια της έρευνας που έκανα για αυτό το course ήθελα να δω ποιος άλλος έχει αντίστοιχα courses στην Ελλάδα. Και φυσικά έπεσα πάνω στον Βασίλη Παπά, που είναι ο σημερινός μου καλεσμένος. Και τον γνωρίζω ιντερνετικά, δεν γνωριζόμαστε, τώρα γνωριστήκαμε. Τον γνωρίζω ως παρουσία και ως άνθρωπο του email marketing εδώ, από την αρχή της καριέρας μου ως marketer, όπου έχει πολύ ωραία email, έχει trainings, έχει e-books. Οπότε, καλησπέρα, Βασίλη. Χαιρετώ. Νόντα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση να είμαι εδώ. Έχω δει το podcast που κάνεις. Αξιόλογο πάρα πολύ. Συγχαρητήρια καταρχήν για αυτή την δουλειά που κάνεις. Και χαίρομαι που ξεκινάς έτσι και μπαίνεις δυναμικά και στο email, γιατί η αλήθεια είναι ότι θέλουμε ανθρώπους να ασχολούνται πάνω στο email marketing και στην Ελλάδα. Δεν έχουμε πάρα πολλούς, πρέπει να σου πω. Και το λέω επειδή είμαι στον χώρο αρκετά χρόνια και ξέρεις, βλέπω τι γίνεται, και μακάρι να ήταν άνθρωποι περισσότεροι που να ασχολούνται πάνω στο συγκεκριμένο κανάλι marketing και όχι μόνο στα social που έχουν πέσει όλοι και γίνεται ένας χαμός πραγματικά. Με το καλό λοιπόν να βγει το course σου, και πραγματικά θα χαρώ να το δω live, να το πάρω, να δω τι λες, τι γράφεις. Και είμαι σίγουρος, τι λες, και είμαι σίγουρος ότι θα βοηθηθεί πάρα πολλοί κόσμος από αυτά που έχεις να μοιραστείς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχάς να σου πω, το course μου είναι live, οπότε είναι με μικρά γκρουπάκια. Δεν είναι σαν το δικό σου που είναι στην ουσία το αγοράζεις με πρόσβαση για ένα χρόνο, νομίζω. Σωστά. Αλλά ναι, θα υπάρχουν recordings και τα λοιπά, μπορούμε να μοιραστούμε insights και τα λοιπά. Δεν είμαστε ανταγωνιστές, όπως είπαμε. Σωστά. Είμαστε συνάδελφοι, δεν είμαστε ανταγωνιστές. Αυτή είναι η σωστή σειρά να το κάνεις. Θα ξεκινήσεις έτσι live όπως το έχεις προγραμματίσει, και κάποια στιγμή αργότερα θα το κάνεις σε course μαγνητοσκοπημένο, και έχοντας και κάποια live που μπορείς να απαντάς σε ερωτήσεις κτλ. Ωραία, αυτά θα τα συζητήσουμε μαζί. Εκτός live. Πάντως χαίρομαι που προχωράς. Ωραία. Και πρόσεξε, σε άκουσα, είπες Νοέμβριο, έτσι. Το δήλωσες εδώ τώρα σε όλο τον κόσμο, οπότε πρέπει να το βγάλεις. Αυτή είναι η στρατηγική μου. Έτσι, γιατί άμα δεν κάνω μια δημόσια δήλωση... Το καταλαβαίνω. Το είχα κάνει. Πρέπει να τηρείς την δέσμευση. Ναι. Το είχα κάνει αυτό επίτηδες με ένα course που έχω βγάλει για το Fiverr. Ναι. Πώς να βγάλεις λεφτά από το Fiverr, και το είχα κάνει έτσι. Δεν ήμουν πάρα πολύ συνεπής, αλλά το έβγαλα με λίγη καθυστέρηση. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, καταρχάς, για να δούμε, να συστηθείς στον κόσμο. Σωστά, έτσι. Ναι. Είσαι ο Βασίλης Παπάς, είσαι email consultant. Σωστά. Και έχεις και το επιχειρήν.gr. Μπράβο. Ξεκίνησα το επιχειρήν το 2009. Το επιχειρήν.gr, είμαι ιδρυτής του επιχειρήν.gr. Ξεκίνησε ως ένα επιχειρηματικό πόρταλ, θα έλεγα, επειδή μου άρεσε να αρθρογραφώ και να γράφω διάφορα πράγματα πάνω στο marketing. Κατέληξε βέβαια να γίνει κυρία δουλειά μου
αυτή. Πρέπει να σου πω ότι έχω ξεκινήσει το επιχειρήν σαν blogspot το 2007. Υπάρχει ακόμα, δηλαδή υπάρχει κάπου επιχειρήν.blogspot.com. Κάπου υπάρχει στο διαδίκτυο. Από τότε, βέβαια πιο μετά το 2009, εδώ και 12-13 χρόνια τώρα, πόσο είναι τόσο, ναι, παραπάνω, από το 2009 ξεκίνησα το επιχειρήν.gr επαγγελματικά πλέον, ως σύμβουλος marketing, το οποίο το ασκώ ακόμα σαν επάγγελμα, με εξειδίκευση θα έλεγα στο email marketing. Έχω την τελευταία θα έλεγα πενταετία όπου σχεδόν αποκλειστικά ασχολούμαι με το αντικείμενο το συγκεκριμένο, με το email marketing, κάνοντας focus πάνω στο συγκεκριμένο κανάλι. Οκ. Λοιπόν, θα ήθελα να μπούμε τώρα στα βαθιά, κατευθείαν. Δεν θα ήθελα να πούμε τα πολύ βασικά. Θέλω να πούμε πράγματα που ενδιαφέρουν και μαρκετίστες και ανθρώπους που είναι κοντά στο να εφαρμόσουν πράγματα του email marketing. Καταρχάς, θα ήθελα να μου καταρρύψεις κάποιους μύθους. Λοιπόν, θα σου λέω πράγματα, προτάσεις που έχω ακούσει από πελάτες, κλασικά πράγματα που έχω ακούσει από πελάτες, και θέλω σε 20 δευτερόλεπτα το καθένα να μου το καταρρύψεις. Για να δούμε. Θα μου βάλεις τεστ, θα με τεστάρεις τώρα. Για να δούμε. Πάμε. Λοιπόν, δεν θέλω να τους ενοχλώ. Εγώ είμαι επιχειρηματίας, έτσι. Ναι. Δεν θέλω να τους ενοχλώ με τα email. Μα δεν τους ενοχλείς. Θα πρέπει να το εκλάβεις. Αν θα χαίρονται να ακούνε από εσένα, αν έχεις κάτι χρήσιμο και ενδιαφέρον να τους πεις. Αν θεωρείς ότι είσαι ενοχλητικός, μην τους στείλεις email. Θα νομίζουν πως είμαι απελπισμένος. Το αντίθετο θα έλεγα, στέλνοντας, μάλλον είναι το ίδιο σαν να λέμε γιατί κάνεις διαφήμιση, έτσι, γιατί κάνεις διαφήμιση. Επειδή το έχω ακούσει αυτό, μου λέει κάποιος κάνω διαφήμιση, αν μου λέει κάποιος διαφήμιση θα νομίζει ότι ψάχνω για πελάτες και ότι δεν πάει καλά η δουλειά μου. Είναι δυνατόν? Ναι. Άρα με την ίδια λογική δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Θες να προωθήσεις προϊόντα, υπηρεσίες που θα βοηθήσουν αυτόν. Όχι, αυτόν θα βοηθήσουν. Ωραία. Άμα τους στέλνω πολλά email, θα μου κάνουν unsubscribe. Επίσης είναι ένας μύθος και αυτό. Βέβαια με κάποιο όριο. Έτσι, άμα στέλνεις, ξέρω εγώ, 3 email την ημέρα κάθε μέρα, οκ, εντάξει, θα κουράσει. Εννοείται. Αλλά επειδή μου λένε κάποιοι ότι τους λέω θα πρέπει να στέλνετε ένα email την εβδομάδα, αυτό θεωρώ ότι είναι ένα καλό νούμερο. Ένα email την εβδομάδα μπορείς να στείλεις. Σε κάποιες περιπτώσεις και πιο συχνά, αλλά ένα email την εβδομάδα, σαν rule of thumb, ας πούμε, μπορείς να στείλεις. Μα μου λένε είναι πάρα πολύ συχνό. Προσέξτε, κάθε μέρα ο μέσος άνθρωπος λαμβάνει 150 email, έτσι, το στατιστικό αυτό είναι. Μέσα σε μία εβδομάδα λαμβάνει 1000 email. Δηλαδή, αν λάβει ένα email από εσένα, είναι πολύ? Δεν είναι καθόλου πολύ. Δεν θα κουράσεις κανέναν. Οκ. Πες. Εμένα όταν μου στέλνουν πάντα τα διαγράφω. Γιατί τα email αυτά δεν σε ενδιαφέρουν. Δηλαδή, το περιεχόμενο που λαμβάνεις είναι κάτι που δεν σε ενδιαφέρει. Και εγώ, αν λάβω κάτι που δεν με ενδιαφέρει, θα το διαγράψω. Εάν είναι κάτι που σε ενδιαφέρει και το θεωρείς χρήσιμο, θα το διαβάσεις και θα το κρατήσεις και θα το αποθηκεύσεις μάλιστα. Οκ. Οι διαφημίσεις μου φέρουν πιο άμεσα αποτελέσματα. Αυτό επίσης είναι ένας, θα έλεγα, μύθος. Σε κάποιες περιπτώσεις, ναι, μπορεί να ισχύει. Να τρέξει μια διαφήμιση κάποιος και να μπει κάποιος στο e-shop του και να παραγγείλει. Εγώ θα σου πω όμως και το άλλο. Στέλνω ένα email και μπορούμε να πούμε και παραδείγματα πιο μετά στη συζήτησή μας. Στέλνω ένα email και βλέπω άμεσα πωλήσεις. Άρα, μήπως το email είναι πιο γρήγορο τελικά και πιο άμεσο και χωρίς κόστος? Πρόσεξε, μεγάλη υπόθεση. Ή τουλάχιστον όχι το κόστος της διαφήμισης, για να μην πω ότι δεν έχει κόστος. Σούπερ. Λοιπόν, οπότε,
δεν θα πούμε τι είναι το email marketing, ξέρουμε όλοι τι είναι το email marketing. Θα μου πεις όμως ποιο πρόβλημα λύνει το email marketing. Για μένα το email είναι ένα κανάλι, γιατί ένα κανάλι marketing είναι ουσιαστικά. Το θεωρώ προσωπικά το απόλυτο κανάλι conversion. Δηλαδή, δεν είναι... Το κάθε κανάλι έχει το δικό του ρόλο, έτσι, εδώ δεν είμαστε για να πούμε ότι δεν δουλεύουν τα social ή το ένα ή το άλλο. Το κάθε κανάλι παίζει το δικό του ρόλο. Θεωρώ λοιπόν το email το ιδανικό κανάλι για conversion, για μετατροπές. Ωραία. Άρα ένα βασικό πρόβλημα που λύνει είναι να βελτιώσει τις μετατροπές ενός επαγγελματία, ενός e-shop, μιας επιχείρησης, και μπορεί να το βελτιώσει πραγματικά πολύ, να βελτιώσει τις μετατροπές κάποιου, έτσι. Το βλέπουμε στην πράξη, δεν είναι θεωρητικό. Μπορείς να μεταδώσεις το μήνυμά σου άμεσα, πιο άμεσα, πολύ άμεσα. Συμφωνώ και επαυξάνω, θα έλεγα. Και μου αρέσει που χρησιμοποιείς τη λέξη μετατροπές και όχι conversions, γιατί στα social μας τη λένε που όλο μιλάμε αγγλικά. Εσύ μπορείς να συμπληρώσεις, κοίταξε, εσύ μπορείς να συμπληρώσεις πάνω σε αυτά, έτσι, γιατί είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ασχοληθεί με το email, δηλαδή επαγγελματικά με το email, οπότε σίγουρα έχεις να πεις και εσύ πράγματα, είμαι σίγουρος πάνω σε όλα αυτά. Εννοείται. Απλά τώρα είναι η σειρά σου. Η σειρά μου. Λοιπόν, το πιο κλασικό, η πιο κλασική ατάκα που λέμε εμείς οι μαρκετίστες είναι το email έχει πεθάνει. Ναι, βέβαια. Εννοείται. Δεν θα το κάνουμε debunk αυτό τον μύθο, επειδή το email είναι εδώ, όλοι χρησιμοποιούμε email, όλες οι ηλικίες, ακριβώς. Όλοι ανοίγουμε τα email μας. Γιατί όμως δεν κάνουμε email marketing εδώ στην Ελλάδα συγκεκριμένα? Επειδή έξω, επειδή οι πελάτες μου εκεί είναι, κάνουν full και είναι πολύ advanced. Εδώ αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση που με έχει προβληματίσει και εμένα όλα τα χρόνια, γιατί ας πούμε στην Ελλάδα δεν χρησιμοποιούν επιχειρήσεις τόσο πολύ το email. Μία εξήγηση ενδεχομένως είναι ότι τα μεγάλα agencies δεν το προωθούν ιδιαίτερα. Δεν έχω δει δηλαδή να το προωθούν τόσο. Προωθούν τα social ή άλλες μορφές διαφήμισης. Δεν έχουν δώσει βάρος δηλαδή στο email. Ένας λόγος είναι αυτός. Ένας δεύτερος λόγος θεωρώ είναι ότι το email marketing είναι πιο δύσκολο από το να πατήσεις ένα κουμπί στο Facebook που λέει κάτω στο post προώθηση και το προωθείς με τη μία, έτσι, για να τρέξει μια διαφήμιση. Το email marketing χρειάζεται κάποια πράγματα να κάνεις. Χρειάζεται πιο πολλή δουλειά να κάνεις για να το δεις να δουλεύει. Έτσι, επειδή τώρα μπορούμε να πούμε πολλά πράγματα πάνω σε αυτό, πάνω στο email και το τι θεωρούμε ότι είναι email marketing. Δηλαδή θέλω να πω ότι δεν είναι email marketing όταν στέλνω μια κάρτα τα Χριστούγεννα ή μια κάρτα το Πάσχα, έτσι, χρόνια πολλά, ή ξέρω εγώ όποτε θυμηθώ να στείλω κάτι. Δεν είναι email marketing αυτό. Έχει μια ολόκληρη στρατηγική από πίσω όλο αυτό. Και ενδεχομένως μια δυσκολία που υπάρχει εκεί και τεχνική πολλές φορές κάνει τους ανθρώπους να μην το χρησιμοποιούν τόσο πολύ, τους επιχειρηματίες. Μια εξήγηση μου είναι αυτή. Ελλάδα, δεν ξέρω, η δική σου η άποψη ποια είναι πάνω σε αυτό? Τι θεωρείς εσύ? Μία εξήγηση θα μπορούσε να είναι πως είναι μικρή αγορά σε σχέση με άλλες παγκόσμιες αγορές, οπότε δεν έχει τόσο μεγάλη επιδραστικότητα, δεν έχει το scale-up, ας πούμε, το scaling, το scalability. Αυτό βέβαια μπορείς να το πεις στα πάντα και στη διαφήμιση. Ναι. Ένα άλλο που εκεί νομίζω εκεί είναι η απάντηση, είναι νομίζω στην νοοτροπία των Ελλήνων, η οποία και η νοοτροπία και το γεγονός ότι δεν έχουμε τόσα λεφτά, είναι πάντα τα budgets πολύ πιο στενά, άρα θα κοιτάξουμε περισσότερο το άμεσο κέρδος.
Δηλαδή, άμα μπορώ να δώσω 100 ευρώ σήμερα και να έχω 10.000 επισκέπτες σήμερα, για να βγάλω 100 ευρώ σήμερα, θα το προτιμήσω από το να δώσω 500, να δώσω 30 ευρώ στο email marketing και να κάνω μια στρατηγική, να τη στήσω με την εξειδίκευσή μου, έτσι ώστε μακροχρόνια να μου αποδώσει 500 ευρώ, έτσι. 100 ευρώ σήμερα είναι καλύτερα για τον Έλληνα επιχειρηματία από 500 ευρώ μεθαύριο. Κάπως έτσι νομίζω. Ξέρεις τι, τώρα μου δίνεις πάσα όμως πάνω στο σκεπτικό σου, έτσι, σε αυτό το σκεπτικό. Εδώ πρέπει να πούμε ότι το email μπορεί να είναι πολύ πιο οικονομικό και πιο αποδοτικό. Δηλαδή τα 100 ευρώ που ξοδεύεις για διαφήμιση και θα σου φέρουν πίσω 300 ενδεχομένως ή 400 ή 500, στο email μπορούν να σου φέρουν το δεκαπλάσιο. Και ενδεχομένως, πώς θα το πω, αυτό θεωρώ ότι πρέπει ίσως να γίνει πιο κατανοητό, να το επικοινωνήσουμε καλύτερα, να το αντιληφθούν όλοι καλύτερα ότι μπορεί να ισχύει κάτι τέτοιο. Γιατί βλέπω πολλούς επαγγελματίες και πελάτες μου όταν πάω να συνεργαστώ, και με φυσικά καταστήματα ακόμα, γιατί το email, να το πούμε και αυτό, μπορεί να δουλέψει και σαν ένα φυσικό κατάστημα, έτσι. Αυτό είναι το ωραίο. Δεν μαζεύουν ποτέ email ανθρώπων. Έχω πελάτες με e-shop και δεν μαζεύουν ποτέ email ανθρώπων. Δηλαδή, θέλω να πω το εξής. Εάν κάποιος έχει μία λίστα, για να βάλουμε στην κουβέντα μας και τις λίστες email σιγά σιγά, έχει μία λίστα με 1000 email πελατών, υπάρχει μεγαλύτερη και πιο ωραία πηγή νέων πωλήσεων, νέων εσόδων από αυτήν τη λίστα που ήδη είναι άνθρωποι που έχουν αγοράσει από εσένα. Ένα email να στείλεις αυτούς, έχεις κερδίσει. Ναι, ακριβώς. Τι χρειάζεται δηλαδή να μπεις στη διαδικασία να κάνεις συνεχώς διαφημίσεις σε νέο κοινό, όταν έχεις ήδη μια καλή βάση ανθρώπων που έχουν αγοράσει ήδη από εσένα. Απλά οι περισσότεροι δεν αξιοποιούν αυτό το asset που έχουν και λέγεται λίστα email. Ακριβώς. Και να προσθέσω και άλλη μια παράμετρο. Δηλαδή στο γιατί στην Ελλάδα δεν παίζει πολύ email marketing. Επειδή καταρχάς, για να κάνεις ένα σωστό email marketing, όχι να στέλνεις χρόνια πολλά τα Χριστούγεννα και το Πάσχα, για να κάνεις μια email marketing στρατηγική που μπορεί να σου αποδώσει, χρειάζεται ένα expertise. Ναι, αυτό. Και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν άνθρωποι. Ναι. Είναι αυτό που είπα πριν, ότι έχει κάποια τεχνικά ζητήματα το να κάνεις email marketing, το οποίο εντάξει, αποτρέπει κάποιους να ασχοληθούν, θέλει κάποιο χρόνο να αφιερώσει κάποιος, έτσι. Να μάθει πώς θα το κάνει, πώς θα κάνει κάποια εγγραφή σε μια πλατφόρμα email, να φτιάξει τις λίστες, τις φόρμες, τις καμπάνιες. Έχει μια δουλειά παραπάνω. Είναι αυτό που είπα, δεν είναι απλά πατάς ένα κουμπί στο Facebook από κάτω και προωθείς τη διαφήμιση και προωθείς το προϊόν σου. Εδώ έχει μια δουλειά μεγαλύτερη. Όμως και η απόδοση είναι μεγαλύτερη. Αυτό να γνωρίζουν έτσι και οι άνθρωποι που μας ακούνε. Ωραία. Οπότε, με αυτά και με αυτά, ποια είναι τα skills που χρειάζεται κάποιος για να γίνει καλός email marketer ή για να κάνει γενικώς μια στρατηγική σωστή marketing, email marketing? Κοίταξε, είναι κάποια βασικά πράγματα. Καταρχήν, θεωρώ το email marketing, δεν το θεωρώ κάτι ξεχωριστό το marketing, έτσι. Το marketing για μένα είναι ενιαίο σε μια επιχείρηση, το οποίο όμως τα χωρίζουμε σε ενέργειες που γίνονται στα social, σε ενέργειες που γίνονται στο email, σε ενέργειες που γίνονται offline ενδεχομένως, ένα το κρατούμενο, οπότε και ενέργειες που γίνονται μέσω email, όσον αφορά το email marketing. Καταρχήν θα πρέπει να καθοριστεί ένας στόχος. Για ποιο λόγο θες να στείλεις email, τι θες να κάνεις, να πετύχεις πωλήσεις, αν έχεις e-shop, τι θέλεις να κάνεις. Μισό λεπτό. Η ερώτηση μου ήταν πολύ πρακτική. Τι skills χρειάζεται ένας άνθρωπος που θέλει να φτιάξει μια στρατηγική email? Ωραία. Τι skills? Content. Το email
σαν κανάλι το email marketing είναι ένα κανάλι content marketing σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Θα πρέπει λοιπόν κάποιος να μπορεί να γράψει περιεχόμενο, να γράψει κάποια κείμενα, και αν δεν ξέρει ο ίδιος πώς να το κάνει, θα πρέπει να απευθυνθεί σε κάποιον που να ξέρει πώς να το κάνει. Άρα λοιπόν ένα κομμάτι είναι αυτό. Το content, η δημιουργία περιεχομένου και να μπορεί να γράψει κάποια πράγματα είναι ένα βασικό κομμάτι. Βέβαια υπάρχουν μεθοδολογίες, υπάρχουν πράγματα που και εγώ βοηθάω τους δικούς μου πελάτες να μπορέσουν να έχουν μια ροή κειμένων, τέλος πάντων περιεχομένου που να χρησιμοποιούν στα email. Άρα ένα βασικό είναι το content, έτσι. Να είναι κάποιος να μπορεί να γράψει κάποια πράγματα. Βασικό κομμάτι αυτό. Copywriting. Ακριβώς. Copywriting λοιπόν. Η κειμενογραφία αλλιώς. Να μην τρομάξει ο κόσμος. Δεν μιλάμε τώρα να γίνει κάποιος επαγγελματίας κειμενογράφος. Απλά να μπορεί να εκφράσει και να πει κάποια πράγματα από το μυαλό του, να τα περάσει στο email. Έτσι. Αυτό είναι ένα βασικό κομμάτι. Ένα άλλο δεύτερο βασικό κομμάτι όσον αφορά τα skills που μου είπες είναι στο τεχνικό κομμάτι. Κάποια ευχέρεια τέλος πάντων με το διαδίκτυο, να το πω, με το να μπορεί να χρησιμοποιήσει μια πλατφόρμα email marketing που δεν είναι τίποτα άλλο από μια, ας πούμε, σελίδα που μπαίνεις και πρέπει να κάνεις κάποια πράγματα, να φτιάξεις κάποιες φόρμες, να φτιάξεις κάποιες λίστες, να στείλεις τις καμπάνιες σου. Εκεί έχει ένα τεχνικό κομμάτι και χρειάζεται κάποιος όχι ακριβώς εξειδίκευση. Ναι, εξειδίκευση, αλλά μια εκπαίδευση, θέλω να πω περισσότερο, ώστε 1, 2, 3, 5 φορές θα τα καταφέρει μετά μόνος του για να το κάνει. Όσον αφορά στα skills, αυτά θεωρώ έτσι βασικά, να μπορεί να χειριστεί μια πλατφόρμα, να μπορεί να γράψει email. Ωραία. Και από εκεί πέρα μετά υπάρχουν διάφορα άλλα soft skills που καλό είναι να έχει κάποιος. Όπως έμπαθη, ας πούμε, να μπορεί να καταλάβει τι θέλει ο πελάτης, τι θέλει ο κόσμος, να έχεις υπομονή, να έχεις ένα θετικό λόγο, να μην σε βλέπουν κάθε φορά ότι θες να κάνεις πώληση, πάρα πολύ βασικό, να μπορείς να ξέρεις, να γράψεις κάποιους τίτλους στα email σου, οι οποίοι να μην είναι παραπλανητικοί, αλλά να είναι και πιασάρικοι, έτσι ώστε να ανοίγει κάποιος το email σου. Είναι και αυτό στα skills. Βέβαια θα μου πεις πάει στο skill του copywriting, αλλά είναι και αυτό στα skills που μπορεί να έχει κάποιος, που είναι καλό να έχει κάποιος, τέλος πάντων. Ωραία. Ωραία, πάμε λίγο έτσι στα πιο πρακτικά για να δούμε, να βάλουμε μέσα και παραδείγματα και τα λοιπά, για να καταλάβουν και οι ακροατές τι παίζει με το email marketing. Καταρχάς, άμα το email marketing ήταν μια συνταγή, ποια θα ήταν τα υλικά? Ωραία ερώτηση αυτή. Οπότε επανέρχομαι στην αρχική Όχι. Για να γίνω πιο συγκεκριμένος, άμα θέλω να κάνω μια καμπάνια και αυτό το πάρουμε ως μια συνταγή, ποια είναι τα υλικά για να φτιάξω μια συγκεκριμένη καμπάνια για ένα συγκεκριμένο πελάτη για την επιχείρησή μου? Ωραία. Ας πούμε λοιπόν, τον τρόπο που έχω εγώ, τέλος πάντων στη μεθοδολογία τη δική μου και χρησιμοποιώ, και έρχομαι σε κάτι που ξεκίνησα να λέω πριν. Ο στόχος καταρχήν. Για ποιο λόγο θέλεις να κάνεις την καμπάνια? Αυτό δεν είναι θεωρητικό. Δηλαδή πρέπει να το γράψουμε κάτω, να το συζητήσουμε με τον πελάτη. Θα πρέπει να καθοριστεί. Και έχει σημασία που το λέω αυτό για τον εξής λόγο. Κάνω μια καμπάνια για ποιο λόγο? Έρχονται άνθρωποι σε μένα, μου λέει θέλω να κάνω email marketing. Ωραία, τι θες να πετύχεις? Είναι πολλοί που δεν έχουν κάτι ξεκάθαρο στο μυαλό τους. Και θα το πω πρακτικά. Ένα e-shop, τι θέλει να πετύχει μέσα από μια καμπάνια email marketing? Θέλει να λανσάρει ένα νέο προϊόν? Θέλει να αυξήσει τις πωλήσεις από ένα συγκεκριμένο προϊόν? Θέλει να, περάσει κάποιο μήνυμα άλλο στο κοινό του? Τι θέλει? Κάποιος που είναι σε υπηρεσίες, τι θέλει? Να πουλήσει μια συγκεκριμένη υπηρεσία? Τι θέλει?
να χτυπάει το τηλέφωνο από το πρωί στο βράδυ. Τι θέλει, να λάβει φόρμες με email για να κάνει one-to-one στρατηγικές συναντήσεις, ραντεβού. Αυτό πρέπει να καθοριστεί από πριν και είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να καθοριστεί, γιατί εδώ πέρα κάνουμε τώρα reverse engineering, τα παίρνουμε αντίθετα. Αφού καθορίσουμε και πούμε, για παράδειγμα, ότι ναι, είμαι ασφαλιστής, ένα τυχαίο παράδειγμα παίρνω, και θέλω να έχω, θέλω να προωθήσω μια συγκεκριμένη υπηρεσία που έχω, ένα συγκεκριμένο ασφαλιστικό πρόγραμμα που έχω, όσον αφορά ένα αποταμιευτικό πρόγραμμα. Είναι τελείως τυχαίο αυτό τώρα που πήρα στο μυαλό μου. Τι πρέπει να κάνουμε για να το πουλήσεις το συγκεκριμένο τώρα προϊόν, τη συγκεκριμένη υπηρεσία? Δεν είναι παπούτσια να το βάλει κάποιος στο καλάθι σε e-shop. Πρέπει να μιλήσεις με τον άνθρωπο, πρέπει να δεις τι θέλει. Άρα, παίρνοντας το αντίστροφο, πρέπει να κάνεις μια στρατηγική συνάντηση, όπως λέμε, μαζί του. Δηλαδή μια συνάντηση one-to-one μέσω Zoom, να δεις τι θέλει. Άρα αυτός θα είναι ο στόχος του email. Άρα στείλουμε την καμπάνια μας όλοι και κατευθύνουμε όλα μας τα call to action, όπως λέμε, σε όλα τα email, το μήνυμα δράσης που θέλουμε να έχουν, να είναι στην κατεύθυνση αυτή. Να κλείσει κάποιος, να συμπληρώσει μια φόρμα για να κάνει μια συνάντηση μαζί μου. Αν είναι e-shop και έχω συγκεκριμένο προϊόν που θέλω να πουλήσω, όλα μου τα μηνύματα θα πρέπει να καταλήγουν στο τέλος. Πάντα σε κάποιο email θα πρέπει να υπάρχει ένα call to action. Και το λέω έτσι, δυνατά εδώ τώρα να μας ακούσει ο κόσμος. Θα πρέπει σε κάθε email να υπάρχει ένα call to action. Ένα μήνυμα δράσης. Διαβάζουμε το email, τι θέλουμε να κάνει μετά ο αναγνώστης? Τι θέλουμε να κάνει? Θέλουμε να κάνει κάποιο κλικ, να πάει κάπου. Το κείμενο του email πουλάει σε εισαγωγικά το κλικ. Αυτό πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας. Πρέπει να οδηγεί κάποιον να κάνει κλικ σε αυτό που θέλουμε. Να μπει, να αφήσει τα στοιχεία του, να αφήσει μια φόρμα, να συμπληρώσει μια φόρμα, να επισκεφτεί τη σελίδα μας, να επισκεφτεί το e-shop μας, να επισκεφτεί ένα προϊόν συγκεκριμένο, να κάνει μια ενέργεια. Πάντα κάθε email πρέπει να έχει ένα call to action. Και να προσθέσω, όταν λέμε για email, για καμπάνια, συνήθως λέμε για σειρά από email. Έτσι, που ναι. Αυτό συνήθως, το call to action σωστά. Προσπαθούμε να το βάζουμε σε μια σειρά από email, που είναι ένα call to action. Πολύ ωραία. Και μια σειρά από emails, κάθε 3 μέρες, μια εβδομάδα, 2 μέρες, κάθε μέρα, δεν ξέρω, όπου έχουν ένα σκοπό να πάει ο user και να κλικάρει. Και αυτό στη δική μου μεθοδολογία είναι το δεύτερο συστατικό, αν θέλεις, της συνταγής. Το email flow, όπως λέμε. Το email flow. Να σχεδιάσουμε τα email, θα είναι 2, θα είναι 3, θα είναι 4, θα είναι 5 email για να φέρουμε το στόχο που θέλουμε. Ποια email θα σχεδιάσουμε? Αυτό είναι το δεύτερο, το email flow, είναι ο σχεδιασμός των email. Το τρίτο είναι η συγγραφή των email. Το περιεχόμενο. Το περιεχόμενο λοιπόν των email. Στη συνέχεια είναι το segmentation, όπως λέμε, η τμηματοποίηση της λίστας μας. Ποιοι θα λάβουν το email αυτό? Όλοι. Συγκεκριμένο τμήμα της λίστας μου? Μόνο, παράδειγμα, όσοι αγόρασαν στη συγκεκριμένη κατηγορία προϊόντων, αν έχω e-shop? Ή όλοι? Μπορεί να είναι όλοι, έτσι. Πρέπει να το καθορίσω ποιοι θα λάβουν το email. Και πέμπτον ή έκτον είμαστε τώρα, δεν θυμάμαι, στέλνω το email, έτσι, στέλνω το email σε συγκεκριμένα τμήματα της λίστας μου ή σε όλη μου τη λίστα, ανάλογα το στόχο μου. Μετά είναι το reporting. Δεν το ξεχνάμε αυτό. Καθόμαστε και βλέπουμε κάτω τι κάναμε τελικά. Τι αποτελεσματικότητα είχαμε. Τι open rate είχαμε. Τι click rate είχαμε. Τι conversion είχαμε. Γιατί αυτό είναι που μετράει τελικά. Conversion σε τι όμως? Στο στόχο μας. Δηλαδή πόσες συμπληρωμένες φόρμες είχα. Και όχι μόνο πόσες πωλήσεις είχα. Ανάλογα το στόχο μας. Γι' αυτό έχει σημασία. Και το email είναι ένα κανάλι που μπορεί να μετρηθεί πάρα πολύ καλά ο στόχος. Και όλα αυτά βέβαια τα κάνουμε μέσα από μια πλατφόρμα email τύπου MailChimp, Musend, ActiveCampaign, MailerLite, έτσι λέω κάποια για τους ακροατές.
Σωστά. Όλα αυτά γίνονται πάρα πολύ εύκολα. Το segmentation δηλαδή, να διαλέξω ποιοι θα πάρουν τα emails. Να πω πάνω σε αυτό που αναφέρεις στις πλατφόρμες, αν θέλεις, δεν ξέρω αν θα το έχεις σαν ερώτηση πιο κάτω. Τώρα που αναφέρεις στις πλατφόρμες είναι σημαντικό να πούμε το εξής εδώ. Επειδή με ρωτάνε και εμένα πολλές φορές, γιατί δεν μπορώ να στείλω email από το Gmail. Μου λένε γιατί πρέπει να κάνω εγγραφή σε μια πλατφόρμα email marketing, όπως είπες τώρα και εσύ κάποιες. Και αν θέλεις να το απαντήσουμε αυτό, γιατί πολλοί δεν γνωρίζουν, για παράδειγμα, ότι το Gmail έχει όριο 500 email την ημέρα. Δεν μπορείς να στείλεις παραπάνω. Και αν έχεις μια λίστα με 2 ή 3 χιλιάδες email, δεν μπορείς να μπεις στο Gmail, να το φορτώσεις επαφές και να στέλνεις. Δεν γίνεται. Και οι λόγοι είναι για να μην στέλνεις μηνύματα για spam. Και το Yahoo έχει 500 email, το Hotmail έχει 300 email την ημέρα. Αν θες λοιπόν να δουλέψεις επαγγελματικά το email, δεν μπορείς να βασιστείς και να στέλνεις email από το Gmail ή το Yahoo. Επίσης δεν έχεις το tracking, αυτό που συζητάγαμε τώρα. Πόσοι το ανοίξανε, πόσοι έκαναν κλικ. Δεν έχεις τις πληροφορίες αυτές στέλνοντας τα email στο Gmail. Και μάλιστα μπορούμε να δούμε από τις πλατφόρμες email ποιοι άνοιξαν το email και ποιοι έκαναν κλικ στο email και πόσες φορές έκαναν κλικ. Σπούκι, το ξέρω, αλλά γίνεται, έτσι. Θέλουμε λοιπόν να έχουμε τις πλατφόρμες αυτές για να μπορούμε να κάνουμε επαγγελματικά τη δουλειά μας με το email, και δεν έχω αναφέρει τους αυτοματισμούς και τα autoresponder που μπορείς να κάνεις από τις πλατφόρμες. Ωραία, είναι βασικότατο κομμάτι μιας πλατφόρμας. Αυτή τη σειρά που είπαμε πριν, των 5 email για παράδειγμα, που μπορούμε το email flow που μπορούμε να ετοιμάσουμε, μπορούμε να το ετοιμάσουμε και να φεύγει αυτόματα ανά 2 ή 3 ή 4 ημέρες στο συγκεκριμένο τμήμα της λίστας μας, να το λάβουν αυτόματα. Αυτό δεν μπορείς να το κάνεις από το Gmail ή το Yahoo, έτσι. Άρα το μήνυμα εδώ που θέλω να μεταδώσω είναι, εάν θέλετε να κάνετε επαγγελματικά email marketing, χρειάζεται να κάνετε την εγγραφή σας σε μια πλατφόρμα email marketing. Έτσι. Και πολύ σημαντικό, να σταματήσω να διαχειρίζομαι τους πελάτες μου και τους υποψήφιους πελάτες μου από εξελάκια. Ναι. Ξέρετε ποιοι είστε όσοι το κάνετε. Τα ανεβάζεις πάνω στην πλατφόρμα και τα διαχειρίζεις από εκεί. Με τις πλατφόρμες. Έτσι, μπράβο, σωστά. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, και αγαπημένες πλατφόρμες, δεν μας είπες. Λοιπόν, αγαπημένη πλατφόρμα. Τι χρησιμοποιείς εσύ και τι προτείνεις στους ακροατές να χρησιμοποιήσουν. Ναι. Λοιπόν, αγαπημένη πλατφόρμα δική μου είναι το Active Campaign. Έτσι, είναι μια πλατφόρμα την οποία τη χρησιμοποιώ το 2016. Όταν και η ίδια η Active Campaign τότε σχεδόν ξεκινούσε καλά-καλά. Για να καταλάβεις, έχω κλειδώσει τιμές founder, γιατί έχουν ανέβει οι τιμές από τότε. Λοιπόν, αγαπημένη πλατφόρμα η Active Campaign για πολλούς και διάφορους λόγους. Βέβαια, να πούμε και αυτό είναι, κάθε πλατφόρμα έχει κάποια συν, κάποια πλην. Η συγκεκριμένη πλατφόρμα, και γιατί είναι αγαπημένη μου, μιας και με ρώτησες, γιατί τη θεωρώ την, πώς να το πω, την Rolls Royce των αυτοματισμών email. Έχω δουλέψει με αρκετές πλατφόρμες, έχω χρησιμοποιήσει αρκετές πλατφόρμες. Το επίπεδο και το βάθος αυτοματισμών που μπορείς να κάνεις με το Active Campaign δεν συγκρίνεται. Έτσι. Μπορείς να κάνεις κυριολεκτικά όμως τα πάντα από αυτοματισμούς. Από αυτοματισμούς. Δεν το χρειάζονται όλοι αυτό όμως. Δηλαδή, πολλούς πελάτες μου τους κατευθύνω στην πλατφόρμα του MailerLite. Γιατί? Μια πολύ ωραία πλατφόρμα. Γιατί είναι πάρα πολύ UX friendly, πολύ φιλική στο χρήστη, πάρα πολύ. Θυμίζει λίγο MailChimp, αλλά προς το καλύτερό του. Είναι πιο οικονομική από το MailChimp και έχει πολλά εργαλεία. Έχει πιο πολλά εργαλεία από το Active Campaign. Δηλαδή μπορείς να κάνεις landing pages, μπορείς να κάνεις pop-up, μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα, τα οποία στο Active Campaign τα πληρώνεις. Εδώ τα έχεις free. Και έχει τους βασικούς αυτοματισμούς που χρειάζεται να έχει κάποιο e-shop, όπως είναι abandon cart, όπως είναι post purchase, επίσκεψη σε κάποιο προϊόν, να στείλεις κάποιο μήνυμα πίσω,
για follow-up κτλ. Okay. Τα έχει αυτά. Έτσι. Δηλαδή, είναι πολλές φορές αυτό που λέω ότι θέλεις να πας από εδώ, από το Α στο Β, μπορείς να πας και με ποδήλατο. Δεν χρειάζεται να πάρεις Ferrari για να το κάνεις. Ναι, για να πας 500 μέτρα. Οπότε, για τους περισσότερους στην Ελλάδα δεν χρειάζεται π.χ. κάποιο τόσο advanced, τόσο το active campaign. Ναι. Το ξαναλέω. Αλλά κάποιοι προφανώς εκτός αν κάποιος όταν έχουν πράγματα να πουλήσουν, μπορούν να το χρησιμοποιήσουν, μπορούν να το εκμεταλλευτούν εξ ολοκλήρου. Ναι. Αυτό ακριβώς. Εάν κάποιος έχει ανάγκη για τέτοιο επίπεδο αυτοματισμών, τότε βέβαια μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Το Musend επίσης, που είναι και ελληνική, και εκεί έχω θετική εικόνα και για το Musend, το έχω χρησιμοποιήσει αρκετά. Και είναι και αυτό αρκετά ευέλικτο. Αρκετά ευέλικτο, ναι. Και χωρίς να είναι τόσο ακριβό όσο το Active Campaign. Βέβαια, ναι. Το Active Campaign είναι το πιο ακριβό αυτή τη στιγμή από όλα αυτά που συζητάμε. Οπότε κάποιος μπορεί να καλυφθεί με αυτές τις πλατφόρμες. Δεν είμαι fan του MailChimp, το λέω, δεν ξέρω τι γνώμη έχεις ή κάποιος άλλος. Στο MailChimp, παιδιά. Εγώ δεν είμαι fan του MailChimp τουλάχιστον. Αν και έχω αρκετούς πελάτες που τους έχω βρει εκεί, οπότε δουλεύουμε εκεί, δουλεύω στο MailChimp. Δεν θα δουλέψουμε στο MailChimp. Ναι. Απλά δεν είμαι fan του MailChimp. Το έχει αλλάξει, το έχει χαλάσει κατά τη γνώμη μου αρκετά. Το έχει ακριβήνει, βέβαια. Αυτές σε γενικές γραμμές τώρα έτσι, οι πλατφόρμες που μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει. Υπάρχουν πολλές έτσι, στο διαδίκτυο. GetResponse, κάποιοι πελάτες μου είχαν και έχω δει. Για τα e-shop, καλή πλατφόρμα είναι το Klaviyo. Δεν ξέρω αν την έχεις χρησιμοποιήσει, Νόντα. Ελάχιστα. Επειδή είναι μόνο για e-shop. Δεν δουλεύω τόσο με e-shop. Είναι για e-shop, ναι, και έχει και αυτό τρομερό επίπεδο αυτοματισμών. Ωραία. Τέλεια. Και να πούμε κιόλας και το κόστος είναι γύρω στα. Δηλαδή, αρχίζει. Οι πιο φτηνές πλατφόρμες μπορεί να αρχίζει και δωρεάν. Που εντάξει, άμα είσαι σοβαρός, δεν είσαι στο δωρεάν πλάνο. Αρχίζει, γύρω στα 10 ευρώ το μήνα. Και οι πιο ακριβές πλατφόρμες μπορεί να ξεκινάνε και από τα 50 ευρώ το μήνα. Σωστά, καλά το λες. Το MailerLite, για παράδειγμα, που ανέφερα πριν, για τα 500 email ξεκινά από τα 9 ευρώ το μήνα, ας πούμε. Μέχρι 500 email είναι δωρεάν. Και το MailerLite και το MailChimp είναι δωρεάν. Το Active Campaign δεν είναι έτσι. Σε σμπρώχνει κατευθείαν να πας σε πληρωμένο πακέτο. Ξεκινάνε από εκεί και ανεβαίνουν τα κόστη ανάλογα τα email που έχει κάποιος αποθηκευμένα στη λίστα του. Στα 1000 email δηλαδή ανεβαίνει στα 14 ευρώ το μήνα. Στα μέχρι 2.500 email ανεβαίνει στα 23 ευρώ το μήνα. Και πάει λέγοντας. Ωραία. Λοιπόν, εγώ τώρα γράφτηκα ξανά στη λίστα σου μετά από χρόνια, έτσι για να κάνω και την έρευνά μου. Και ήθελα να διαβάσω, μου έστειλες ένα welcome email, αυτοματοποιημένο εννοείται, δεν έκατες να το γράψεις ξανά. Εδώ μπορώ να πω κάτι πάνω σε αυτό. Ναι. Στην αυτοματοποίηση των email. Ο Νόντας τώρα είπε εδώ ότι έλαβε ένα αυτόματο email από εμένα welcome email. Σωστά, είναι αυτοματοποιημένο. Δεν έχω καθίσει να το γράψω, αυτό θέλω να πω σαν μήνυμα. Δεν έχω καθίσει να το γράψω. Γιατί, όπως έχει πει και κάποιος άλλος μαρκετίστας, το automate is human. Δηλαδή, δεν γίνεται να έχω 15-20 email νέα την ημέρα και να κάθομαι χειροκίνητα manually να τους εξυπηρετήσω και να γράψω το email. Okay. Και την επόμενη μέρα, επειδή θέλω να στείλω και ένα δεύτερο email, δεν γίνεται να έχω τους 10, τους 20 σήμερα και τους 20 τους χθεσινούς, 40 email την ημέρα. Είναι αδύνατο να το κάνει κάποιος άνθρωπος. Οπότε, η αυτοματοποίηση των email με βοηθάει να εξυπηρετήσω με τον καλύτερο δυνατό τρόπο περισσότερους ανθρώπους, σαν να ήταν one-to-one. Αυτό θέλω να πω. Τέλεια. Είναι πάρα πολύ βασική η αυτοματοποίηση και εξαιρετικά χρήσιμη και βοηθητική. Πώς το βρήκες το welcome email μου, για πες. Το βρήκα εξαιρετικό. Δεν έχω ξαναδεί Έλληνα να κάνει τέτοιο welcome email και ήθελα να το κάνω address λίγο αυτό το πράγμα. Πώς είναι στα ελληνικά, να το επισημάνεις. Ήθελα τέλος πάντων να το επισημάνω. Πώς να το επισημάνω. Δηλαδή, να πούμε τι περιμένει να λάβει
ο μέσος χρήστης σαν welcome email εδώ στην Ελλάδα. Έτσι. Και τι έλαβα εγώ. Έτσι. Τι περιμένει να λάβει? Περιμένει να λάβει ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καταρχάς γράφτηκα για να κατεβάσω το e-book σου για το email marketing. Ωραία. Έτσι. Οπότε εγώ τι θα περίμενα? Θα περίμενα να πω ευχαριστούμε πάρα πολύ, να διαβάσω ευχαριστώ πάρα πολύ που κατέβασε το e-book μου, εδώ είναι το link, πάρω το και στο καλό. Κάτι τέτοιο. 3 γραμμούλες, να μου δώσει το link και αυτό. Είμαι happy. Ωραία. Ας δούμε τι έκανες εσύ. Θα το διαβάσω έτσι πολύ γρήγορα. Καλώς ήρθατε στο Επιχειρήν. Είμαι ο Βασίλης Παπάς, ιδρυτής του επιχειρήν.gr. Κάνατε εξαιρετική επιλογή να γραφτείτε στα ενημερωτικά μας email. Θα λάβετε το e-book εισαγωγή στο email marketing μέσα στα επόμενα 2-3 λεπτά, οπότε διαβάστε αυτό το email όσο περιμένετε. Boom. Ούτε καν δίνεις το email. Τον βάζεις να κάνει... Θα σου πω μετά τη λογική πίσω από αυτό, αλλά θέλω να το διαβάσεις μιας και το ξεκίνησες. Δεν ήξερα ότι θα το διάβαζες εδώ τώρα. Ωραία. Ωραία. Γι' αυτό έτσι για να το κάνουμε λίγο να το αναλύσουμε. Εννοείται. Λοιπόν, οπότε, λες, θα λάβετε το e-book εισαγωγή στο email marketing μέσα στα επόμενα 2-3 λεπτά, οπότε διαβάστε αυτό το email όσο περιμένετε. Καταρχήν, 2 πράγματα που θέλω να γνωρίζετε. Το νούμερο 1. Με την εγγραφή σας θα λαμβάνετε τακτικά τα email μου με συμβουλές και ιδέες πάνω στο marketing αλλά και την ανάπτυξη επιχειρήσεων γενικότερα. Έμφαση θα δώσουμε στο email marketing, ένα κανάλι το οποίο γνωρίζω πολύ καλά. Η αποστολή μου μέσα από τα email αυτά είναι να σας δείξω τακτικές, στρατηγικές και εργαλεία για να μετατρέψετε το κοινό σας σε πραγματικούς πελάτες. Θα σας δείξω πράγματα που πιθανόν να μην έχετε ακούσει ή να τα βρείτε λίγο ανορθόδοξα. Μ' αρέσει και αυτό. Έχω πάθος με το marketing και ασχολούμαι επαγγελματικά με αυτό από το 2009. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για εμένα, πατήστε εδώ. Οπότε, έχοντας αυτό στο μυαλό σας, τις επόμενες ημέρες θα λάβετε μια σειρά από εκπαιδευτικά email. Θα λάβετε αυτά τα email ανά 1-2 μέρες, ενώ μετά θα λαμβάνετε τα email μου σταθερά ανά 7 με 10 μέρες. Εάν δεν σας ταιριάζει αυτή η συχνότητα, τότε καλύτερα να απαντήσετε το link της διαγραφής στο τέλος αυτού του email. Το τελευταίο πράγμα που θέλω είναι να είμαι ενοχλητικός ή να θεωρείτε ότι σας στέλνω spam, οπότε καλύτερα οι δρόμοι μας να χωρίσουν από τώρα. Πολύ καλό. Νούμερο 2. Θέλω να είμαι απολύτως ξεκάθαρος εδώ. Το επιχείρημα είναι μια επιχείρηση. Αυτό σημαίνει ότι θέλω οι πελάτες. Τι? Αυτό σημαίνει ότι θέλω πελάτες και θέλω να συνεργαστούμε. Θα λάβετε λοιπόν email από μένα όπου θα σας παρουσιάσω τις υπηρεσίες μου και τα εκπαιδευτικά μου προγράμματα και αναδιαστήματα κάποιες προσφορές πάνω σε αυτό. Θα λάβετε λοιπόν email πώλησης. Το ξέρω, δεν σας το λένε συχνά. Από τη στιγμή που διαθέτω τις μεθόδους, τα εργαλεία και τα συστήματα που θα σας βοηθήσουν να μετατρέψετε το κοινό σας σε πραγματικούς πελάτες, θα ήταν κρίμα να μην σας τα προσφέρω. Οποιαδήποτε στιγμή αισθανθείτε ότι δεν σας ενδιαφέρουν πλέον τα μηνύματά μου, μπορείτε εύκολα να διαγραφείτε στο τέλος του κάθε email. Κάπως έτσι βλέπετε τα email μου. Έχεις ένα screenshot από ένα email. Ακόμα και αν δεν συνεργαστούμε, θα έχετε μάθει πολλά πράγματα όσον αφορά το email marketing και πώς δουλεύει. Οπότε τώρα που θέσαμε μια βάση στην επικοινωνία μας, μπορούμε να προχωρήσουμε. Χαίρομαι που ανακαλύψατε το Επιχειρήν και είστε μέλος της ομάδας μας. Βασίλης Παπάς, Επιχειρήν. Και έχει ένα ιστερόγραφο από κάτω. Επειδή θέλω πραγματικά να γνωρίζω τους ανθρώπους, είναι πολύ σημαντικό παρεμπιπτόντως το ιστερόγραφο. Παρένθεση δικιά μου. Λοιπόν, ιστερόγραφο 1. Επειδή θέλω πραγματικά να γνωρίζω τους ανθρώπους που είναι μέλη του Επιχειρήν, πατήστε reply σε αυτό το μήνυμα, με link για reply, και στείλτε μου ένα σύντομο email. Ποιος ή ποια είστε, ποια είναι η μία και σημαντικότερη ερώτηση που έχετε πάνω στο marketing. Διαβάζω όλα τα email προσωπικά. Συνήθως απαντάω πίσω εντός 48 ώρων. Μέχρι τώρα θα έχει έρθει σίγουρα και το email με το e-book. Ανοίξτε και κατεβάστε το e-book στον υπολογιστή σας. Και από κάτω έχεις κάποια link για Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube, Twitter. Αυτό έχεις ένα link για να μπορείς να το δεις σαν web copy στο browser και όχι ως email. Αυτά, τη διεύθυνσή σου και το unsubscribe links. Εξαιρετικό, θα έλεγα. Θέλεις να το αναλύσεις πολύ σύντομα? Θα πω το εξής. Το welcome email. Το κατεβατό. Ωραία, πρόσεχε να δεις. Το welcome email το δικό μου αποτελείται από 2 email ουσιαστικά. Εσύ τώρα διάβασες το πρώτο μήνυμα που λαμβάνει κάποιος, που ενώ θα περίμενε κάποιος να πάρει το e-book που ήθελες να κατεβάσεις, δεν πήρες αυτό, αλλά πήρες ένα email όπου λέει για μένα.
και αμέσως μετά είναι ρυθμισμένο έτσι το σύστημά μου, που σε 5 λεπτά μέσα στέλνει και το δεύτερο email. Το έλαβε το δεύτερο email που έχει το e-book? Ναι. Ωραία. Να το ανοίξω. Ναι, μπορείς να το ανοίξεις. Αυτό είναι straightforward το email το δεύτερο που έχει το e-book. Έχει το e-book. Ουσιαστικά δεν χρειάζεται να πούμε κάτι πάνω σε αυτό, απλά έχει το e-book και το link για να το κατεβάσει κάποιος. Okay. Τι έχω διαπιστώσει. Είναι πολύ πιο απλό. Βέβαια, ναι. Γιατί αυτά που ήθελα να πω τα είπα. Οκ. Και τώρα, μιας και το άνοιξα, ναι. Βλέπω πως έχει το link, έχει την εικόνα του e-book. Σωστά. Σαν image και έχει και ένα call to action για ένα webinar που κάνεις. Μπράβο. Λοιπόν, ωραία. Ξέρουμε, και εγώ ξέρω από την εμπειρία μου, ότι το email με το μεγαλύτερο open rate, να μην αναφέρω τι είναι open rate και click rate, έτσι. Όχι. Το email με το μεγαλύτερο open rate είναι το welcome email. Και μπορεί να το δει ο καθένας αν θέλει, αν στέλνει email, μπορεί να το δει και να το διαπιστώσει αυτό που σας λέω τώρα. Έτσι. Το πρώτο email, το welcome λογικό. email, έχει πάντα το μεγαλύτερο open rate. Αυτό που το έκανα οποίο μπορεί να είναι γύρω στο 70-80%. Το συγκεκριμένο έχει 80%, 80 και. Ενώ συνήθως είναι καμιά 25, ας πούμε. Ναι. Στα καλά accounts. Ναι. Πρόσεξε να δεις γιατί το έκανα έτσι. Γιατί διαπίστωνα ότι όταν έστελνα σαν πρώτο email το e-book ξέρα, όπως είπες εσύ, γιατί αυτό έκανα και εγώ παλιότερα. Έστελνα ένα email και έλεγα, παιδιά, ευχαριστώ για την εγγραφή σας, ορίστε το e-book. Έλεγα και κανένα δύο πραγματάκια έξτρα, δεν ήταν δηλαδή ένα τελείως απλό email, έλεγα κάποια πράγματα. Αλλά έστελνα στο πρώτο email το e-book. Με αποτέλεσμα το δεύτερο email που έστελνα, από εκεί που είχα 80% open rate, στο δεύτερο email που ήθελα να πω κάποια πράγματα για εμένα, γιατί ο στόχος μου εμένα είναι, όταν κάποιος κατεβάσει το e-book μου, είναι να με γνωρίσει. Όπως ξεκάθαρα λέω, θέλω κάποια στιγμή να συνεργαστώ με τους ανθρώπους. Γι' αυτό το λόγο το κάνω. Okay. Θα πάρουν χρήσιμες πληροφορίες, βοήθεια, έτσι. Αλλά ο στόχος μου είναι κάποια στιγμή να συνεργαστούμε με αυτούς τους ανθρώπους. Οπότε θέλω να με γνωρίσουν και να δημιουργηθεί το know you like you trust you που λένε και οι Αμερικάνοι. Να δημιουργηθεί λοιπόν κάποιο είδους εμπιστοσύνη πριν συνεργαστούμε. Δεν γίνεται αλλιώς, δεν έχω e-shop. Okay. Άρα πρέπει να λάβουν μια σειρά από email από εμένα για να με γνωρίσουν, να δουν ποιος είμαι, τι κάνω, πώς δουλεύω και όλα αυτά. Ναι. Αφού το πρώτο email που πέραν το e-book είχε 80-90% open rate, φτάνει σε αυτά τα νούμερα που σου λέω τώρα, το δεύτερο email έπεφτε στο 50% και τα υπόλοιπα πέφτανε στο 30%. Οπότε αποφάσισα να το αντιστρέψω και να βάλω πρώτο email για το ποιος είμαι, τι κάνω, και το δεύτερο email το οποίο θα το πάρει κάποιος σε 5 λεπτά, 2 email μαζί. Πολλοί μου λέγανε, καλά, 2 email μαζί. Ναι, 2 email μαζί. Σας πληροφορώ, δουλεύει εξαιρετικά. Έχουν και τα 2 email 80% open rate. Ξεκάθαρα, ναι. Με τον τρόπο αυτό λοιπόν μαθαίνει κάποιος για εμένα. Βάζω τις βάσεις επικοινωνίας μας, γιατί θέλω να γνωρίζει τι θα πάρει στη συνέχεια. Το εκτιμάει πάρα πολύ αυτός ο κόσμος, αυτό ο κόσμος. Και επίσης, αν είδε στο τέλος και στο πρώτο email, αλλά το έχω και στο δεύτερο, έχω μια προτροπή να κάνει κάποιος reply. Να το πούμε αυτό γιατί είναι ωραίο tip και είναι σημαντικό. Γιατί θέλουμε κάποιος να κάνει reply και να μας στείλει ένα μήνυμα, οτιδήποτε, έτσι, ένα γεια. Γιατί όταν κάνει κάποιος εγγραφή στα email μας, αυτό είναι πολύ χρήσιμο tip τώρα που θα πω, όταν κάνει κάποιος εγγραφή στα email μας, το πιθανότερο είναι να πάει αρχικά στις προσφορές, στα spam δύσκολα θα πάει, αλλά στις προσφορές θα πάει σχεδόν, όχι σχεδόν σίγουρα, αλλά είναι πολύ πιθανό να πάει στις προσφορές. Μιλάω για το tab του Gmail τώρα. Όταν κάποιος μπαίνει στη διαδικασία να σου γράψει και να σου στείλει ένα email, αυτόματα το Gmail και όλες οι πλατφόρμες καταλαβαίνουν ότι υπάρχει μια διάδραση και ότι είναι χρήσιμο αυτό το email. Οπότε, αυτόματα σχεδόν, αυτός που σου απάντησε, όλα τα υπόλοιπα email που θα του στείλεις, θα τα λάβει στο κυρίως inbox.
Συν το γεγονός, όσο πιο πολύ το κάνουν, τα φίλτρα του Gmail, το συγκεκριμένο account, το καταχωρούν στους καλούς sender και είναι πολύ πιθανό email σου αργότερα να πηγαίνουν σε περισσότερους ανθρώπους στο κυρίως inbox και όχι στις προσφορές. Θέλουμε λοιπόν να βάζουμε τους ανθρώπους να μας στέλνουν ένα email τουλάχιστον πίσω στην αρχή, γιατί αυτό θα ενεργοποιήσει τα φίλτρα των Gmail, Yahoo κτλ. Να μας κατατάξουν στους καλούς sender για να λαμβάνουν τα email μας στο κυρίως inbox. Tip. Το οποίο δουλεύει παρεμπιπτόντως πολύ καλά αυτό, έτσι. Λίγοι θα απαντήσουν, αλλά ναι, το στατιστικό μου είναι περίπου 1 στους 10 εκεί πέρα. Λίγοι απαντάνε, η αλήθεια είναι. Αλλά εντάξει, 1 στους 10. Είναι ok, έτσι. Είναι πολύ ok. Λοιπόν, εγώ πάντως ήθελα να σταθώ περισσότερο. Νομίζω είναι ακόμη πιο σημαντικό αυτό το στοιχείο που λίγο το πέρασες. Ποιο? Που στην ουσία θέτεις τα expectations. Ναι. Και στην ουσία αυτό που κάνεις είναι να τους εκλογικεύσεις το συνέχισμα της διάδρασης. Σωστά. Μαζί σου. Δηλαδή, θα πούνε, ωραία, μου τα πω όλα αυτά. Μου είπε πως θα μου στέλνει μία με 2 φορές τη βδομάδα ή μία φορά τη βδομάδα ή μία φορά τη μέρα. Το δέχτηκα, δεν έκανα unsubscribe, μου έδωσε την επιλογή. Δεν το έκανα, άρα το έχω αποδεχτεί. Όλο αυτό τώρα υποσυνείδητα. Και τι γίνεται, είναι πολύ πιο δεκτικός, 1% πιο δεκτικός, έτσι, όσο είναι. Είναι πολύ πιο δεκτικός να πει, ok, ανοίγω και το επόμενο, επειδή ο τύπος μου είναι ξεκάθαρος. Αυτό δεν είναι spammer. Μου λέει ακριβώς τι θα πάρω και το παίρνω. Και αν δεν κάνω unsubscribe, το έχω δεχτεί, κατά μία έννοια. Το έχεις περιγράψει πολύ καλά. Ακριβώς αυτός είναι ο λόγος. Αυτός είναι ο λόγος. Και είναι σημαντικό και είναι σωστό που το επισημαίνεις, να είμαστε ξεκάθαροι. Και το λέω γενικά σε όσους μας ακούνε, να είμαστε ξεκάθαροι από το πρώτο email, να θέσουμε λίγο τις βάσεις για το τι να περιμένουν από εμάς. Πολλοί φοβούνται να πούνε ότι θα στείλουν email, ξέρω εγώ, πώλησης αύριο μεθαύριο, θα στείλουν προσφορές, γιατί θεωρούν ότι κάποιος θα κάνει unsubscribe. Να πω το εξής, να κάνει unsubscribe. Να κάνει unsubscribe, γιατί αυτό θέλουμε να κάνουμε. Μπράβο. Να κάνει unsubscribe. Πραγματικά όμως. Δεν θέλουμε ανθρώπους που δεν θέλουν να ακούσουν από εμάς. Θέλουμε ανθρώπους που θέλουν να ακούσουν από εμάς. Αν δεν θέλουν να ακούσουν από εμάς, δεν τρέχει τίποτα. Έτσι. Δεν μπορούμε να ταιριάζουμε σε όλους και με όλα. Δεν γίνεται. Και δεν το λες και έτσι. Είναι πρακτικά δεν τους θέλουμε. Όχι, πρακτικά δεν τους θέλουμε, διότι όσο χειρότερο engagement rate έχουμε, τόσο πιο μεγάλη πιθανότητα έχουμε να φτάσουμε να αρχίσουμε να πηγαίνουμε στα spam. Ακριβώς. Και για αυτούς το λέω. Δηλαδή, μπορεί να μπει κάποιος, επειδή μου έχει τύχει όλα αυτά τα χρόνια πολλά και διάφορα πράγματα, μου έχουν στείλει email να τους διαγράψω, έτσι. Βέβαια, αυτό είναι άλλο θέμα. Ενώ υπάρχει το link unsubscribe, δεν ξέρω αν και εσύ τα λαμβάνεις τέτοια email. Μου στέλνουν κατά διαστήματα email και μου λένε μπορείς να μας διαγράψεις από τη λίστα, δεν θέλουμε άλλα email. Ναι. Και λέω ρε παιδιά, έχετε το κουμπί unsubscribe από κάτω. Πρέπει να το κάνετε εσείς για να βγείτε από το σύστημα και τα λοιπά. Τέλος πάντων, είναι κάτι το οποίο συμβαίνει. Και για αυτούς λοιπόν, δεν θέλουμε ούτε αυτούς να τους ενοχλούμε και να τους επιβαρύνουμε με email που δεν θέλουν να λαμβάνουν, αλλά όπως είπες και για εμάς πέφτει το engagement, η διάδραση κτλ. Να συμπληρώσω κάτι πάνω σε αυτό, δεν ξέρω κάτι θέλεις να ρωτήσεις. Κράτα λίγο την ερώτησή σου. Ήθελα να πω κάτι πάνω σε αυτό που μου έλεγες. Για τους ανθρώπους που σου στέλνουν τέτοια μηνύματα. Γιατί σου στέλνουν αυτά τα μηνύματα? Επειδή δεν ξέρουν που ήταν subscribe. Και εγώ δεν μπορούσα να φανταστώ πως υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι, μέχρι που με ρώτησε μια φίλη μου, που είναι 30 είναι. Με ρώτησε μια φίλη μου, να σου πω Ρενόντα, έχω γραφτεί σε κάτι email
και μου στέλνουν κάθε εβδομάδα και θέλω να ξεγραφτώ και δεν ξέρω πώς να το κάνω. Τι πρέπει να κάνω. Λογικά εσύ που ασχολείσαι με email θα ξέρεις. Και δεν ήξερα το unsubscribe. Ναι. Και εγώ είχα πάθει πολιτισμικό σοκ. Βλέπεις. Και αυτό ακόμα είναι το οποίο είναι υποχρεωτικό, by the way. Ναι, εννοείται. Και αυτό είναι ok με την έννοια ότι ξέρεις, εμείς τα θεωρούμε αυτονόητα πολλές φορές κάποια πράγματα, επειδή αυτό κάνουμε. Αλλά βλέπεις ότι προφανώς δεν είναι αυτονόητα κάποια πράγματα. Οπότε εκεί είσαι ευγενικός και λες: OK, βεβαίως θα σας διαγράψω, αυτό λέω εγώ τουλάχιστον, θα σας διαγράψω από τη λίστα μας. Πάνω σε αυτό, θέλω να συμπληρώσω το εξής. Επειδή τώρα εσύ δεν θα το δεις αυτό στα email που θα λάβεις, στη συνέχεια θα λάβεις περίπου 5 email ακόμα στα εκπαιδευτικά μηνύματα που θα λάβεις. Mm-hmm. Έχω λάβει, έχω αρχίσει να λαμβάνω. Ωραία. Mm-hmm. Έχω βάλει έναν επιπλέον αυτοματισμό που λέει το εξής. Εάν μέσα σε 2 εβδομάδες, γιατί μέσα σε 2 εβδομάδες κάποιος παίρνει περίπου 10 email από εμένα, περίπου 7-8 email νομίζω παίρνει. Εάν κάποιος δεν ανοίξει, δεν κάνει κλικ σε κανένα στις 2 εβδομάδες, πρόσεξε, του πηγαίνει μήνυμα να διαγραφεί αυτόματα. Στις 2 εβδομάδες, το ξαναλέω. Okay. Γιατί έχει. 2 εβδομάδες. Στις 2 εβδομάδες, γιατί έχει λάβει από εμένα ήδη, έχει λάβει σχεδόν 10 email με το e-book που ζήτησε και δεν το άνοιξε ποτέ. Αυτός το ζήτησε το e-book. Δεν τον πίεσα εγώ. Με link για webinar, χρήσιμα email με αυτά που γράφω για το email marketing και το marketing γενικά. Έχει λάβει περίπου 10 email. Εάν δεν έχει ανοίξει στις 10 μέρες, στις 2 εβδομάδες που είναι 14 μέρες, κανένα email, του πηγαίνει μήνυμα διαγραφής. Δεν το διαγράφω αυτόματα, αλλά του πηγαίνει μήνυμα εάν θέλει να διαγραφεί. Και το επόμενο email μετά που στέλνω, εφόσον κάποιος λαμβάνει τα email, το επόμενο email λοιπόν από το τελευταίο click ή open που έκανε κάποιος, το έχω βάλει στους 3 μήνες. Δηλαδή, αν στους 3 μήνες πάλι κάποιος δεν ανοίξει κάποιο email, θα λάβει ξανά ένα email που θα του λέει: έχεις 3 μήνες να ανοίξει τα email μας. Και δεν είναι ότι δεν στέλνω email, δηλαδή στέλνω σχεδόν κάθε εβδομάδα κάποιο email. Να. Και εγώ δεν ξέρω αν το κάνεις και εσύ. Εγώ τους διαγράφω μετά τους 2-3 μήνες περίπου, τους διαγράφω κιόλας κανονικά. Για να μην μπορώ εγώ έχω φτιάξει αυτοματισμό. Έχω φτιάξει αυτοματισμό που λαμβάνει κάποιος 3 email. Να τους ενημερώσω αρχικά και εφόσον δεν κάνουν καμία ενέργεια, διαγράφονται αυτόματα. Δεν κάνω κάτι. Δηλαδή είναι τελείως αυτοματοποιημένο όλο. Το Active Campaign σου δίνει τη δυνατότητα και οι άλλες πλατφόρμες σου δίνουν ανάλογες δυνατότητες. Και αυτό επίσης είναι κάτι που αξίζει να το αναφέρουμε. Είναι καλό να το κάνετε αυτό όσοι μας ακούτε. Δεν θέλετε, το είπαμε και πριν με τον Όντα, να έχετε ανθρώπους οι οποίοι δεν ανοίγουν ή δεν διαβάζουν καν τα email σας. Αν στους 3 μήνες έχετε στείλει ένα email, μην το βάζετε στους 3 μήνες, βάλτε το στους 6 μήνες. Εάν όμως είστε κάποιος που στέλνει κάθε εβδομάδα κάποιο email ή ανά 2 εβδομάδες κάποιο email, βάλτε το στους 4 μήνες ή στους 6 μήνες, εάν δεν ανοίξει κάποιο email σας να λάβει κάποιο μήνυμα διαγραφής. Δεν θέλετε ούτε να τους ενοχλείτε, αλλά όταν επιβαρύνετε και το δικό σας λογαριασμό. Αυτό. Κάποιοι νομίζω που μας ακούνε θα έχουν πάθει και αυτοί σοκ. Δηλαδή θα λένε τι λέει ο Βασίλης ο Παπάς θα διαγράφει τα ίδια του τα email μετά από 3 μήνες, ξέρω, ή 5 μήνες. Το οποίο μου έχει κοστίσει για να το λάβω. Και όμως τα κάνουμε. Ναι, πολλές φορές όμως έχει και κόστος το email, έτσι, γιατί τρέχω διαφημίσεις. Όσοι έρχονται οργανικά, ωραία, μια χαρά, αλλά κάποιες φορές κοστίζει κιόλας το email για να το λάβεις, να πάρεις ένα email. Είναι όμως κάτι το οποίο χρειάζεται να γίνει. Οπότε, Βασίλης Παπάς, επιχειρήν.gr, το course σου είναι... Το course μου λέγεται email conversion. Όχι τυχαία. Email conversion. Θα έχω και link στα show notes από κάτω για όποιον θέλει να το δει. Είναι recorded course. Ναι. Από ό,τι έχω δει από τη σελίδα καλύπτει πάρα πολλά πράγματα από το email marketing. Αυτά. Θα έχω και το δικό μου το ανταγωνιστικό email course, να ξέρετε. Έτσι. Αυτά. Χαιρετάμε.
Ωραία λοιπόν, πήγε η συζήτηση. Ξέρεις τι, μου δίνεις και εμένα την ευκαιρία να πω πράγματα για το email που δεν μου δίνεται συχνά αυτή η ευκαιρία και χαίρομαι όταν γίνεται. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε την άλλη εβδομάδα. Ναι, έγινε. Σε 2 λεπτά δηλαδή. Για τους ακροατές τα λέμε την άλλη εβδομάδα στο επόμενο επεισόδιο, δεύτερο μέρος. Με Βασίλη Παπά και email marketing. Αυτά, ευχαριστούμε πάρα πολύ.